καταρχήν είναι μια εικόνα που μοιάζει πολύ με τη λεγόμενη κατάθλιψη. Το άτομο πλέον είναι κουρασμένο, είναι καμένο, το λέει και η ίδια η λέξη, από την συνεχή αγωνία και φροντίδα και πολλές φορές έλλειψη ύπνου, έλλειψη πόρων, οικονομικών ή άλλων, με αποτέλεσμα το άτομο σχεδόν να καίγεται, που σημαίνει να κουράζεται και να απογοητεύεται και έτσι να μην μπορεί να προσφέρει όπως θα έπρεπε τις υπηρεσίες του στο συγγενικό ή στο φιλικό του άτομο. Οπωσδήποτε κομμάτι της θεραπείας είναι και η λεγόμενη ψυχοεκπαίδευση, δηλαδή να εκπαιδεύουμε τους ασθενείς μας, αλλά και ταυτόχρονα να ενημερώνουμε και να εκπαιδεύουμε και τα οικεία πρόσωπα, τα συγγενικά, τους φροντιστές δηλαδή. Αναγκαστικά η ψυχοεκπαίδευση και των φροντιστών αποτελεί κομμάτι της θεραπείας, αλλιώς η θεραπεία δεν θα είναι ολοκληρωμένη, δεν θα πετυχαίνει. Σε γενικές γραμμές το στίγμα, τουλάχιστον εδώ στο χώρο μας στην Ελλάδα, έχει μειωθεί τα τελευταία χρόνια σε σημαντικό βαθμό. Εξακολουθεί όμως και υπάρχει, και όσο υπάρχει για τους ασθενείς, ένα αντίστοιχο υπάρχει και για τους φροντιστές. Θέλω να πιστεύω όμως ότι αυτό συνεχώς μειώνεται και πραγματικά δεν υπάρχει λόγος, αν συμβαίνει, δεν υπάρχει λόγος να συμβαίνει και θα πρέπει οι φροντιστές να συνεχίσουν το καθήκον τους χωρίς να έχουν αυτό το στίγμα επάνω στο κεφάλι τους. Ναι, θεωρώ ότι το στίγμα της ψυχικής νόσου στις κοινωνίες γενικώς λέμε ότι πηγάζει από την μη ενημέρωση των ασθενών, των φροντιστών ή των ανθρώπων γενικώς. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι το στίγμα ξεκινάει από την ίδια την ψυχιατρική επιστήμη, η οποία θεωρεί ότι οι ψυχικές παθήσεις είναι ψυχικές εντός εισαγωγικών. Στην πραγματικότητα πρόκειται για παθήσεις οι οποίες έχουν ψυχολογικά συμπτώματα, έτσι, αλλά παρόλα αυτά η επιστήμη η ψυχιατρική έχει ξεχωρίσει αυτές τις νόσους. Στην πραγματικότητα λοιπόν είναι νόση, κατ' εμέ νευρολογικού τύπου, απλώς δεν έχει βρεθεί ακόμα η νευρολογική τους αιτία, και το ξεχώρισμα αυτό που έχει γίνει από την επιστήμη εδώ και πάνω από 100 χρόνια και συνεχίζει να υπάρχει, είναι η αιτία του στίγματος. Γνωρίζω ότι αυτό μπορεί να έρχεται σε αντίθεση με γνώμη άλλων ίσως συναδέλφων, αλλά η προσωπική μου άποψη είναι αυτή. Η πηγή του βρίσκεται σε εμάς τους ίδιους δηλαδή.